Λοιπόν, εδώ είναι η Inercy, το Taldor, Andoran, Cheliax και πάνω εδώ είναι River Kingdoms που ήταν το Kingmaker και Mendev που ήταν το Wrath of Righteous. Και εγώ θεωρούσα ότι ήμασταν κάπου εδώ. Γιατί είπατε ότι αυτό είναι σαν τη Μεσόγειο και το Taldor είναι σαν τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, το Cheliax είναι σαν τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και καλά. Το Andor είναι Αμερική κατά κάποιο λόγο, αλλά οκ. Και εδώ ήταν το Wrath of Righteous. Και εδώ θεωρούσα, εδώ είναι κάτι σε φάση σαν Ασδέκη και Μαλακία, γι' αυτό λέει αυτό Ζωπάτελ, φαίνεται από τα ονόματα. Και εδώ είναι παλιά Ατλαντίδα και θεωρούσα ότι κάπου σε αυτά τα νησιά ήμασταν εμεί. Ή αυτά τα νησιά δεν υπήρχαν και ήταν ένα νησί. Αυτό είχα καταλάβει εγώ. Σε άλλο fun fact, υπάρχει ένα adventure path που πας από εδώ πέρα βόρεια. Βόρεια, περνάς από εδώ, περνάς από το βόρειο πόλο και βγαίνεις. Βγαίνεις. Oh my god. Βγαίνεις από εδώ στο Τιανζιά που είναι η Ιαπωνία ουσιαστικά και υπάρχει ο χρυσός δράκος αυτοκράτορας αρχηγός των πάντων. Αλλά ναι, αυτό. Το δεν καταλαβαίνω. Εσείς που έλεγες στο νησί μας είναι κάπου εδώ. Δεν έχω καταλάβει.